Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε για άλλη μια φορά στο κανάλι μου. Άλλο ένα unboxing σήμερα, αρκετά κουκλάκια Pokemon. Έχουμε μπόλικο πράγμα, τα έχω πάρει από το AliExpress. Και κάποια περιμένω να είναι πάρα πολύ ωραία. Έχω δει και κάποιες φωτογραφίες στα reviews, στα συγκεκριμένα καταστήματα και φαίνονται εξαιρετικά. Πάμε να τα ανοίξουμε. Λοιπόν, εδώ είναι σακούλα παιδιά, οπότε δεν χρειαζόμαστε ψαλιδάκι. Α, έχει και μικρότερες. Μήπως χρειαζόμαστε τελικά? Για να δούμε. Θα τα ανοίξω ένα-ένα. Έχει μικρότερα σακουλάκια μέσα. 1, 2, 3, 4. Θα ξεκινήσω με το μικρό αυτό εδώ πέρα. Για να δούμε. Ωραία, το καταφέραμε παιδιά. Και ναι, είναι το Sobble. Λοιπόν, είχα πάρει για άλλη μια φορά ένα κουκλάκι Sobble. Να το. Για να το δούμε. Πολύ όμορφο. Δεν ξέρω αν ανήκει σε κάποια συγκεκριμένη σειρά αυτό, αλλά το είδα και όπως ξέρετε πολύ καλά το Sobble το λατρεύω, οπότε δεν υπήρχε περίπτωση να μην το πάρω. Νομίζω με αυτό πρέπει να έχω 9. Αν βρω και κάποιο άλλο που δεν έχω θα το πάρω να κάνω δεκάδα. Είναι το Pokemon το οποίο έχω τα περισσότερα κουκλάκια. Είναι πολύ γλυκούλι. Κοιτάξτε, έχει τα ματάκια του κλειστά σαν να κοιμάται. Γιουρίτσετο εδώ, επίσης προσκολλημένη στο κεφάλι του. Είναι πολύ μαλακό. Δεν το έχω ξαναδεί κάπου εκτός από το AliExpress αυτό. Δεν ξέρω αν υπάρχει σε κάποιο επίσημο, κάποια επίσημη σειρά Pokemon Center. Πολύ όμορφο. Και πάμε στο επόμενο. Το οποίο παιδιά το βλέπω είναι σκληρό αρκετά, δεν νομίζω να μπορέσω να το ανοίξω, μάλλον τελικά χρειαζόμαστε ψαλίδι. Πάω να πάρω ένα. Οκ, το έφερα, θα μας βοηθήσει σίγουρα. Α, αυτά είναι, έτσι, εύκολα και γρήγορα παιδιά, να μην ταλαιπωρούμαστε. Ου, το Basculegion. Που ανοίγει από εδώ. Ωραίο και μεγάλο. Δείτε το. Έχω μαζέψει τελικά αρκετά από Χισούι. Κάποια στιγμή θα κάνω και ένα βίντεο μόνο από κουκλάκια Χισούι που έχω. Παιδιά, είναι εξαιρετικό. Τα χρώματά του είναι πάρα πολύ ωραία, η ποιότητά του εξαιρετική. Πολύ όμορφο. Από το Basculegion έχουν βγάλει μόνο αυτό, νομίζω είναι το αρσενικό αυτό. Έχει και θηλυκό το οποίο είναι άσπρα αυτά και διαφέρει λίγο στο σχέδιο. Νομίζω ναι, εκείνο πρέπει να το θηλυκό, ναι. Αυτό είναι το αρσενικό Basculegion. Ωραίο Pokemon. Και το κουκλάκι έχει βγει πολύ καλό. Μάλιστα, πολύ ενδιαφέρον. Προχωράμε με αυτό. Αυτό πρέπει να έχει πάνω από ένα μάλλον, γιατί το βλέπω πιο γκώδες. Ω, έχει τα κείμενη κυμέτα. Ωραία. Λοιπόν, Κρεσέλια. Είναι και μεγάλο σχετικά, το περίμενα πιο μικρό. Θα το ξεδιπλώσουμε λίγο, γιατί στη μεταφορά είχε πατηθεί λίγο. Οκ. Έτσι. Να το ισιώσουμε και αυτό το φτερό.
Το κρεσέλι υποτίθεται ότι είναι κύκνος, παιδιά. Νομίζω σαν κύκνος μοιάζει. Ωραία, κάπου στο σουλουπόσαμε. Α, είναι πολύ εντυπωσιακό, παιδιά. Δείτε το εκεί εσείς από κοντά. Πολύ ωραία τα χρώματα. Δεν ξέρω, έχει βγει πολύ καλό σαν κουκλάκι. Ήμουν ανάμεσα στο Kimini Kimeta και το Pokemon Fit για το Cresselia. Αλλά επειδή το είδα πιο μεγάλο αυτό, φαντάζομαι το Fit θα είναι περίπου τόσο. Και στην τιμή ήταν πολύ καλό, δεν θυμάμαι τώρα πόσο ακριβώς, γύρω στα 20 ευρώ πρέπει να έχει. Λέω ας πάρω αυτό που είναι και πιο μεγάλο. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Πολύ μαλακό, όπως όλα τα Kimini Kimeta. Να το δούμε και από πίσω. Αυτό είναι άλλη μία απόδειξη για αυτό που σας έλεγα σε ένα βίντεο, ότι πραγματικά μπορείς να βρεις εξαιρετικής ποιότητας κουκλάκια στο AliExpress, που πραγματικά πρέπει να είναι όντως αυθεντικά προϊόντα. Πολύ όμορφο. Ωραία, και το άλλο που είχε αυτό το σακουλάκι είναι το Dragapult. Τι όμορφο Pokemon είναι, παιδιά, το Dragapult. Για να το δούμε. Εντάξει. Φοβερό. Φοβερό, παιδιά. Μεγάλη ουρά. Πολύ, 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 πολύ μαλακό. Και εντάξει, τα χρώματά του δεν υπάρχουν. Το design του είναι εξαιρετικό. Συνδυασμός χρωμάτων, έτσι, αυτό το σκούρο, πράσινο, μπλε, κάπως έτσι. Με το κόκκινο, το κίτρινο εδώ με τα βελάκια αυτά. Το τυρκουάζ, θα έλεγα, που σιγά σιγά αρχίζει και γίνεται διαφανές. Τώρα εδώ το έκαναν άσπρο προφανώς. Είναι εξαιρετική παλέτα χρωμάτων. Κοιτάξτε πόσο καλό έχει βγει σαν κουκλάκι. Τα ντρίπι πάνω εδώ πέρα δεν βγαίνουν προφανώς. Α, και βλέπω δεν έχει και μέσα εσωτερικά σώμα, είναι απλά ένα κεφάλι ραμμένο. Δεν ξέρω αν μπορείτε να το δείτε, δεν έχει κάτι από πίσω, είναι μόνο το κεφάλι. Λογικό βέβαια, εντάξει, οκ. Okay. Υπάρχουν και άλλα δύο νομίζω, Dragapult. Το ένα είναι λίγο πιο μεγάλο, πρέπει να είναι κάπου τόσο. Και είχε βγει και ένα τακάρατομι, αυτό δυστυχώς είναι πολύ ακριβό για να το πάρω. Και είχε βγει με σετ, μπορούσες να πάρεις νομίζω με 5 ντρίπι ξεχωριστά από τον Dragapult, με 10 ή με 100. Πόσο τέλειο θα ήταν να έχεις ένα πολύ μεγάλο κουκλάκι Dragapult και 100 ντρίπι μόνα τους. Αυτά βέβαια μπορούσαν να μπουν κανονικά εδώ στις... τι είναι αυτό... θήκη για ρουκέτες, δεν ξέρω πώς λέγεται αυτό. Φανταστείτε το, έτσι. Δυστυχώς δεν το πρόλαβα, δεν... Ήταν από αυτά που βγάζει τα καρατόμι μία φορά το χρόνο, σαν το Intellion που έχω. Δεν το ήξερα τότε, δεν το πήρα. Αλλά και αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο. Πραγματικά εξαιρετική λεπτομέρεια. Πολύ πολύ μαλακό. Βαρέσουν πολύ και τα μάτια του, έτσι που είναι κάπως μισόκλειστα. Παιδιά, είναι τέλειο, είναι πραγματικά εξαιρετικό. Τι όμορφο που είναι το Dragapult. Πολύ ωραίο, παιδιά. Και μετά έχουμε εδώ και το μεγάλο, το οποίο είναι πάρα πολύ συμπιεσμένο όπως βλέπω.
Πρέπει να προσέξω, μην κόψω τίποτα εδώ, γιατί έχει αρκετά μέσα. Έχουν συμπιεστεί τα κακόμοιρα. Ωραία, κάτι βλέπω. Παιδιά, τα καταφέραμε. Πάμε να το αποσυμφορήσουμε λίγο. Ωραία, 4. Λοιπόν, ξεκινάμε με το Rillaboom. Το τρίτο μέλος από τις τελευταίες εξελίξεις των αρχικών της Galar και τα έχω όλα πλέον. Για να το δούμε. Πολύ ωραίο. Το έχουν πετύχει πολύ καλά. Τα μάτια του είναι λίγο κρυμμένα από τα φρύδια του, από τη συμπίεση που είχε. Αυτό το τσουλούφι, παύλα, φράτζα. Πολύ πλάκα. Πολύ ωραίο κουκλάκι, παιδιά. Βέβαια θα μ' άρεσε να έχει και τα drums μαζί, αλλά εντάξει, okay. Καταλαβαίνω ότι είναι δύσκολο. Πόπο, πολύ ωραίο. Και είναι και ογκώδες, έτσι μειώδες φαίνεται. Ότι είναι, έχει αυτό το σχήμα του σώματός του. Ωραία πράσινα μαλλιά. Το Rillaboom υποτίθεται ότι είναι ένας drummer. Drummer, πολύ rock τύπος. Έχει εδώ τα drumsticks. Πάμε να το δούμε γύρω γύρω. Όπως βλέπετε είναι αρκετά μεγάλο, έτσι. Κοιτάξτε. Εξαιρετική ποιότητα. Πολύ μαλακό και προσεγμένο στις λεπτομέρειες. Τα σχέδιά του, άμα δείτε, είναι πάρα πολύ καλοραμένα, είναι πάρα πολύ καλό. Μετά πάμε στο Alolan Ninetales. Ένα από τα πιο όμορφα Pokemon. Πραγματικά η αλλαγή που έκαναν στην Alola τότε, να εμφανίζουν κάποια τοπικά είδη που έχουν πάρει διαφορετική μορφή από αυτά που βρίσκονται σε άλλες μορφές, όπως το Ninetales, το Meowth, το Raichu, επίσης πάρα πολύ ωραίο. Ήταν πολύ έξυπνη η ιδέα και μας έχει δώσει πολύ όμορφα πόδια. Το Alola Ninetales, παιδιά, είναι εντάξει. Τι να πει κανείς. Είναι από τα πιο όμορφα πόδια. Έχουν κάνει πολύ καλή δουλειά. Πάμε να δούμε το κουκλάκι. Βασικά, δείτε από το καρτελάκι πόσο όμορφο είναι. Δεν σας φαίνεται έτσι αυτό μαγευτικό το design του? Με τη χέτη του εδώ πέρα, την ουρά του. Έχω την εντύπωση ότι μπορεί να το γυρίσεις έτσι. Α, ναι, ωραία. Μπορεί να το γυρίσεις και έτσι για να φαίνονται πιο ανοιχτές οι ουρές του. Ωραίο χρώμα επίσης. Είναι σαν πολύ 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 ανοιχτό μπλε. Ωραία και τα μαλλιά του, πολύ ωραία. Έχουν κάνει πολύ καλή δουλειά. Και έτσι είναι ωραίο τώρα που το βλέπω και έτσι. Και με τα δύο είναι πολύ καλό. Επόμενο είναι το Zacian. Άργησα να το πάρω, η αλήθεια είναι. Έπρεπε να το είχα πάρει όταν είχε βγει η Sword and Shield. Αλλά για κάποιο λόγο τότε δεν μου κίνησαν το ενδιαφέρον να το πάρω. Λοιπόν, πάμε να το δούμε λίγο. Θέλει ίσιο, μα λίγο το σπαθί.
γιατί έχει ένα χαρτόνι μέσα, βλέπω, για να το κρατάει ίσιο. Ωραία, συνήλθε σε αρκετό βαθμό, από ό,τι το βλέπω. Πολύ καλό, πάμε να το δούμε. Πολύ εντυπωσιακό. Πάμε να δούμε τα μάτια του. Το στέμα εδώ, πάρα πολύ όμορφο. Το σπαθί, εννοείται. Όπως σας είπα, έχει ένα... Δεν ξέρω αν είναι πλαστικό αυτό. Χαρτόνι, είναι κάτι τέτοιο. Πιο πολύ σε πλαστικό μου φαίνεται. Okay, ωραία. Τα φτερά, και αυτά έχουν αυτό το πλαστικό. Όντως είναι σαν φτερά τώρα, σαν να πετάξει. Ναι, ωραία. Πολύ ωραίο Pokémon. Για κάποιο λόγο δεν άρεσε στον κόσμο τα Sword and Shield παιχνίδια, δεν ξέρω, εμένα μου φάνηκαν πάρα πολύ ωραία. Με τα καλύτερα γραφικά μέχρι στιγμής που έχει βγει, δυστυχώς η Scarlet και Violet μπορεί να είναι εξαιρετικά παιχνίδια, αλλά από γραφικά, τα Battle Animations βασικά εννοώ, είναι χάλια, πραγματικά. Ενώ αυτά ήταν πολύ εντυπωσιακές οι κινήσεις των Pokémon στη μάχη. Πολύ ωραία, παιδιά. Βλέπω τα... οι κορδέλες αυτές, δεν ξέρω πώς να το πω, είναι ενωμένες, δεν μπορείς να τις βγάλεις. Ίσως τις βγάλω βέβαια, δεν ξέρω. Μπορεί να κόψω τις κλωστές που το κρατάνε. Πολύ ωραίο. Πάμε να δούμε και το τελευταίο. Και τέλος έχουμε το αδερφάκι του Ζάσιαν, το Ζαμαζέντα. Δεν μπορείς να πάρεις το ένα χωρίς το άλλο. Θέλει και αυτό λίγο φτιάξιμο, γιατί όπως βλέπετε είναι κάπως έτσι πιεσμένο. Πάμε λίγο να το ανοίξουμε. Τέλεια, το φτιάξαμε, παιδιά. Λοιπόν, πολύ εντυπωσιακό και αυτό. Αυτά εδώ τις ασπίδες ανοίγουν. Μπορείς να το κάνεις έτσι δηλαδή. Κάνει το, όπως λένε, Behemoth Bass. Κάπως έτσι λέγονταν η επίθεσή του. Ναι. Ανοίγει έτσι και ορμάει. Εξαιρετικό και αυτό. Πιο σκούρα τα χρώματά του από του Ζάσιαν. Η κάπα ανοίγει μέχρι εδώ. Και το πρόσωπό του επίσης πολύ... Κοιτάξτε πόση λεπτομέρεια έχει. Βλέπετε που σας λέω ότι μπορείς να βρεις εξαιρετικά κουκλάκια στο AliExpress. Και ας μην είναι επίσημος πολιτής. Κοιτάξτε πόσο καλό το έχουν φτιάξει. Πόσο προσεγμένο είναι. Πάρα πολύ ωραίο. Αυτά ήταν, παιδιά, για σήμερα. Είχαμε κάποια πολύ ωραία κουκλάκια, αλήθεια είναι, και ήταν όλα πολύ καλής ποιότητας, όπως είδατε. Περιμένω ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον θέμα. Παιδιά, στο τελευταίο βίντεο, αν το θυμάστε, είχα πει ότι ήθελα να βγει το Terrapagos Terastal Form σε κουκλάκι, και λίγες μέρες μετά ανακοινώθηκε ότι κυκλοφορεί 14 Δεκέμβρη. Οι προσευχές μου εισακούστησαν πραγματικά, μακάρι να συνέβαινε και σε άλλα πράγματα. Εννοείται, το παρήγγειλα κατευθείαν, έχω κάνει προπαραγγελία από το Mecha Japan. Περιμένω να έρθει, πιστεύω θα είναι καταπληκτικό κουκλάκι. Και μόνο που σκέφτομαι το κέλυφος με όλα τα σύμβολα πάνω του από τους τύπους, θα είναι τέλειο, παιδιά. Ανυπομονώ να το μοιραστώ μαζί σας. Σας ευχαριστώ και πάλι που παρακολουθήσατε ένα βίντεο στο κανάλι μου. Μέχρι την επόμενη φορά, να είστε καλά. Γεια σας.